Μπρος! Ελατάκι. Άλλο στο μπούστι. Θέλω μπανάνα. Δώσ' του πυρετάκι. Μία για τον πάτο μου, να είναι extra large όμως. Αυτή είναι extra large. Περίμενε μωρή πουτάνα κι εσύ. Έχω τους άλλους, έχω και εσένα. Περιμένω με ανυπομονησία. Περίμενε ρε. Μωρτούς. Γάμο τις καρέκλες, γάμο. Περίμενε ρε. Πάρτε μια ρε. Σου κάνει. Μου κάνει, λέει, ο πάντος μου άνοιξε. Έλα, εντάξει, καλό βράδυ. Εμπρός. Καλησπέρα, Δέγη. Μαναλάω, σπυρογλύζε. Γάμο το σπίτι σου. Είσαι ο υποψήφιος δολοφόνος να έχει το νου του εκεί στη Γαδά που βλέπουν την εκπομπή. Δεν θα σε αφήσω παλιό που γιατί θα σκοτώσει κανένα παιδάκι ή θα βιάσει κανένα παιδάκι, γιατί έτσι όλοι γίνονται και θα ακούμε τόσες ειδήσεις. Δεν γίνεται ρε μαλάκα, τόσο χρονό άνθρωπος μαλάκας να λες Αγγισίλαος ή Μενέλαος. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, τι είναι αυτό, μυαλό ανθρώπου. Είσαι ο υποψήφιος δολοφόνος. Σε βρήκα, σε έβγαλα, θα σε πιάσουνε. Γεια. Χρήστος από Παλαιοφαλήρο. Ολυμπιακός είσαι. Ολυμπιακός, ναι, Ολυμπιακός. Ναι. Περιμένουμε πώς και πώς τον Βεζέγκοφ. Να σου πω για τα διαρκές του μπάσκετ, ξέρουμε τίποτα, πότε θα πάρουμε. Θα βγουνε μέσα στη εβδομάδα. Ναι, Μέχρι... Κάτι ήσυχα. Ρε μήπως σε Παναγικός και σε εκεί μεγάλο σκύλος. Σε δάκωσε. Κάτσε κάτω. Τι να κάτσει κάτω, σε δάκωσε. Ήσυχα. Το δάχτυλό μου. Ρε φίλε, ζεις. Μέρα τα κούλι, τι όμορφος που είσαι σήμερα, καλέ. Τι γίνεται ρε φίλε, για πες. Το χεκτεμίστραση μα την προηγούμενη Παρασκευή. Ναι, τι θέλεις τώρα, θες να... Πού μένεις είπες. Μήπως έχεις καμιά μελιτζάνα. Σου κάνει αυτή εδώ, για να περιμένεις. Αχ, καλέ, ναι. Σου κάνει. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ωραία, πες εκεί μισού τώρα. Ο Μελιτζανόλης είμαι. Πάρτα. Μελιτζανόλης. Ναι, λέγε, τι θέλετε, τι πες τώρα. Μελιτζανόλης. Έλα μωρέ, πάμε στα γραμμέλα τώρα, έλα. Τώρα θα σου βγει το αγκούρις από πίσω σου. Ο ένας θα τους βάζει τη μελιτζάνα και ο άλλος το αγκούρι. Μια χαρά.